Για πείτε μου λίγο μετά τη σύγκριση της K1600 GT, η καινούρια, τη βλέπουμε. Έχει διπλό φανάρι μπροστά, είναι ο δυναμικός φωτισμός, στο εσωτερικό της τροφής γυρίζουν τα φώτα, σε αντιθέση με την K1300 που το φως παραμένει μόνιμα μπροστά. Εδώ θα δείτε μια καινοτομία της K1600. Έχει ενσωματωμένο το flash με τα φώτα πορείας, δίνοντας μια άλλη αίσθηση νότας, μια αίσθηση θα λέγαμε περισσότερο πρεσιονιστική. Ακούτε τον δεξακύλινδρο κινητήρα. Ναι, ο δεξακύλινδρος κινητήρας, όπως βλέπετε, είναι χάρμα οφθαλμών. Πίσω θα δούμε το τελικό της εξάτμισης. Είναι βαμμένο σε χρώμα ματ για να μην ξεχωρίζει τη νύχτα. Δεν αποσπά την προσοχή από τους κλέφτες και έτσι μπορούν να κάνουν δουλειά τους άνετα. Η μπαγκαζιέρα είναι μια τελευταία καινοτομία. Έχει βγει μέσα από τις σύραγγες αεροδυναμικής της BMW Motors. Έτσι. Και εδώ, όπως βλέπετε μπροστά, βλέπουμε και ένα μαραγκαλό, ναι, ακριβώς, ωραία. Λοιπόν, η χωρητικότητα είναι 2 κράνη και ένα μπουφάν. Το καρπούζι το παίρνει ενδιάμεσα. Ένα άλλο πράγμα που θα ήθελα να τονίσω, ναι, κλείνει πολύ εύκολα, αρκεί να μην έχετε μεγάλα νύχια, μπορεί να πιαστεί στο εσωτερικό. Σε αντιθέση τώρα, οι πλαϊνές βαλίτσες, όπως είναι στην K1300, δεν χρειάζονται στη 1600, διότι η μπαγκαζιέρα η πίσω χωράει τα πάντα. Τώρα να περάσουμε λίγο στο καντράν. Που έχει ναι, πολλά λαμπάκια. Λοιπόν, και καντράν. Και δείκτη ταχυτήτων, παρακαλώ. Ναι. Κοιτάξτε. Αν θα δείτε, βλέπετε ένα πλήρη διαμορφωμένο καντράν με πολλή λεπτομέρεια. Είναι σε λεσπίν. Έχει σε τα λεσπίν, πάντα. έτσι. Ο δείκτης βενζίνης είναι και αναλογικός, αλλά όπως θα δείτε και εδώ πάνω, βγάζει μια φωτεινή ένδειξη όταν... Και μάλιστα σου δείχνει και το βενζινάτικο που πρέπει να πας με τη χαμηλότερη βενζίνη. Είναι μια καινοτομία της K1600. Ναι, εδώ δείχνει τα μίλια, δεν είναι χιλιόμετρα, είναι μίλια. 180 μίλια ή πόση τελική? 290 χιλιόμετρα. Ναι, εδώ 290 χιλιόμετρα και εδώ τυχερός ιδιοκτήτης της K1600, Νταμπόσης Ιωάννης. Για πείτε μου λίγο σας παρακαλώ, εσείς ένας θειασότης της Yamaha, πώς και γυρίσατε στην BMW Motors? Τι να σας πω ρε παιδιά, από τη στιγμή που ανέβηκα σε αυτό το μηχανάκι, πήγα και αγόρασα μπιμπιλίνο. Γιατί? Από τη συγκίνηση χέστηκα. Είναι φοβερό, ναι. Εδώ θα δείτε τα πλαϊνά σε σχέση με την K1300, είναι πιο λειτουργικά, είναι πιο φινετσάτα, πιο μινιμάλε, για να χωρέσει ο εξακύλινδρος κινητήρας. Ναι, παρακαλώ. Λοιπόν, σοβαρότητα. Θα πάρουμε μία άποψη ακριβώς από μπροστά, έτσι, ακριβώς από μπροστά, για να καταδείξουμε τις λεπτομέρειες και τις διαφορές της K1300 με την K1600. Βλέπεις ότι όταν στρίβει το τιμόνι έχει πιο αδιάφορο βλέμμα η 1600, κατάλαβες? Ναι. Είναι το βλέμμα της είναι αυτό που λέμε, το φως στρίβει στο εσωτερικό της τροφής. Έτσι, είναι ο δυναμικός φωτισμός. Λοιπόν, αφού το φως στρίβει στο εσωτερικό της τροφής, κινούμαστε με περισσότερες μεγάλες ταχύτητες και με ταχύτητες οι οποίες δεν μπορούν να συγκριθούν με την K1600 GT. Εδώ βλέπουμε την εδώ βλέπουμε τη 1200, την Adventure. Είναι η K1600 GT καινούρια. Πήρα ένα μηχανάκι να μπορώ να έρχομαι μαζί σας. Κάνω την διαφορά, θα τη δείξουμε μετά στο κανάλι. Για να μην μπορώ να Μία κάπα πρέπει να είναι κόκκινη. Μία κάπα.
Είναι η κάπα 1600 καινούργια. Λοιπόν, τα περισσότερα θα τα πούμε με την πύρα. Εντάξει, ναι. Πάμε για test drive. Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o brega é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa.